Γεια σας φίλοι μου. Τι θα κάνουμε παρέα λοιπόν σήμερα. Θα κάνουμε μια καταπληκτική ζακέτα με βελόνες. Έχω βρει ένα σχέδιο. Αυτό το σχέδιο έχει ιστορία. Ε, θα, αυτό κανονικά λέγεται κυψέλες το σχέδιο. Όταν όμως το έβγαλα σε δημόσια διαβούλευση που λέμε, δηλαδή έβγαλα 4-5 σχέδια για να καταλάβετε κάθε φορά τι κάνω. Βγάζω 4-5 σχέδια σε ένα δείγμα. Το δείχνω σε όλους τους πελάτες που μπαίνουν εκείνη την ημέρα στο μαγαζί και επιλέγουν ο καθένας ποιο σχέδιο του αρέσει για να κάνουμε τη ζακέτα. Επιλέξαν λοιπόν όλοι αυτό το συγκεκριμένο σχέδιο που θα κάνουμε παρέα. Μία από όλες λοιπόν τις πελάτησες, μόλις το είδε, μου λέει «Αχ, αυτό λέγεται κοιλιά». Λέω «Ορίστε». «Κυψέλες», λέω, το λένε. «Όχι», μου λέει, «το λένε κοιλιά». Η γιαγιά μου όταν έπλεκε, μου λέει, στο χωριό, επειδή αυτό το σχέδιο έμοιαζε με την κοιλιά της Αγελάδας, το έλεγαν κοιλιά αυτό το σχέδιο. Λέω «Εντάξει, οκ». Εμείς θα το πούμε κυψέλες, αλλά μέσα σε παρέθεση θα βάλουμε και τη λέξη κοιλιά για να θυμηθούμε τη γιαγιά στο χωριό που την έλεγε κοιλιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε, να μετρήσουμε και τους πόντους μας, να δούμε πώς θα το βγάλουμε. Πιστεύω να σας αρέσει και εσάς αυτό το σχέδιο, τουλάχιστον στη μεγάλη πλειοψηφία των πελατών, τους άρεσε πιο πολύ από τα υπόλοιπα σχέδια που είχα βγάλει, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Αυτό το σχέδιο θα το πλέξουμε με βελόνα νούμερο 7 και αυτό το σχέδιο, να ξέρετε, είναι πολλαπλάσιο πολλαπλάσιο του 2 συν 3. Πολλαπλάσιο του 2 συν 3. Έτσι. Ωραία, πάμε να δούμε. Θα βάλουμε λοιπόν 13 πόντους. 13. Δηλαδή πολλαπλάσιο του 2 είναι το 10 και 3 που θέλουμε επιπλέον 13. Έτσι, πάμε να βάλουμε 13 πόντους να δούμε το σχέδιο. Θα σας δείξω λοιπόν και το σχέδιο του λάστιχου. Θα ξεκινήσουμε με λίγο λαστιχάκι, θα κάνουμε το λάστιχο το στριφτό, για να είναι λίγο πιο όμορφο κάτω. 7, 8, 9, 10. Αυτά θα τα χρειαστούμε μετά για να βγάλουμε τους πόντους. 11, 12, 13. Εδώ μεταξύ τι γίνεται, συγχρόνως με το δείγμα που θα σας δείξω το σχέδιο, θα βγάλουμε και το δείγμα για να μπορούμε να μετρήσουμε το σώμα μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε το λαστιχάκι μας. Είναι άπλεκτος πρώτος, ανάποδη και όλους τους καλούς θα τους παίρνουμε από πίσω. Έτσι, έτσι. Και θα βγει ένα ωραιότατο στριφτό λάστιχο. Να έχει μια τσαχπινιά το λαστιχό μας. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε 2-3 σειρούλες λαστιχάκι έτσι, να το δούμε. Θα μου κάνετε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο 10 σειρές λάστιχο όταν ξεκινήσουμε την μπλουζίτσα μας, τη ζακετούλα μας, έτσι. Από πίσω, τις σκαλές, όλες τις σκαλές, απλώς στην από πίσω θηλιά. Ωραία. Και εδώ. Λοιπόν, εδώ ξεκινάμε ανάποδη, γιατί είναι μονή η πόντη και μας έρχεται αρχή και τέλος ίδιο. Γι' αυτό το κάναμε. Εκεί. Κοιτάξτε πώς τρίβει τώρα. Θα κάνουμε 3 σειρούλες για να το δείτε. Εσείς όμως είπαμε στη ζακέτα, κάνετε 10. Άλλη μία. Λοιπόν, αυτό το σχέδιο έχει μια ιδιαιτερότητα. Μόλις τελειώσουμε το λάστιχο, θα κάνουμε μία σειρά καλή για να ξεκινήσουμε το σχέδιο, έτσι. Αυτό θα το θυμόμαστε. Λοιπόν, θα κάνουμε 10 σειρές λάστιχο και μία σειρά καλή πριν ξεκινήσουμε το σχέδιό μας. Με όσους πόντους ο καθένας θα μετρήσει για το σώμα του. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το σχέδιο. Κοιτάξτε τι ωραίο που βγαίνει το λάστιχο το στριφτό. Το βλέπετε. Δεν είναι απλό λάστιχο.
έρχεται λοξά. Το βλέπετε ότι είναι στριφτό. Ωραία. Πάμε τώρα να κάνουμε μία σειρά καλή. Το σχέδιό μας είναι πανεύκολο. Θέλει λίγη προσοχή στο ξεκίνημα της σειράς, μόνο, πουθενά αλλού. Θα σας πω ένα μυστικό που έκανα εγώ για να μην μπερδεύομαι, γιατί σήκω κάτσε εδώ πέρα στο μαγαζί ή στο σπίτι, δεν γινότανε και άρχισα να γράφω. Και μου ήταν πάρα πολύ εύκολο έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε το σχέδιο. Τελειώσαμε το λαστιχό μας, κάναμε και την καλή μας πλέξη μια σειρά και τώρα είμαστε εδώ, στην ανάποδη. Στην ανάποδη θα δημιουργούμε το σχέδιό μας, έτσι. Δηλαδή το σχέδιο θα βγαίνει από την καλή, αλλά εμείς θα πλέκουμε από την ανάποδη. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Γράφουμε 1. Και όταν λέω 1, τι εννοώ. Όλο καλές είναι το σχέδιο. Δεν έχει καθόλου ανάποδη πλέξη. Είναι όλο καλή, έτσι. Όταν λέω 1, τι εννοώ. Εκεί παίρνουμε τον πρώτο άπλεκτο, έτσι. Και αυτόν άπλεκτο. Δηλαδή, κάνουμε άπλεκτο τον πρώτο πόντο. Αυτό εννοώ 1. Δεν μετράω την ούγια, μετράω τον πόντο. Τον πόντο λοιπόν τον παίρνουμε άπλεκτο τον πρώτο, έτσι. Λοιπόν, πλέκουμε τον επόμενο. Άπλεκτο τον επόμενο. Πλεγμένο το μεθεπόμενο. Έναν άπλεκτο, έναν πλεγμένο. Έναν άπλεκτο, έναν πλεγμένο. Έναν άπλεκτο, ένα πλεγμένο. Βλέπετε, τελειώνουμε με το ίδιο τρόπο. Ένα άπλεκτο και την ούγια. Έτσι δεν ξεκινήσαμε, ούγια και έναν άπλεκτο. Ακριβώς το ίδιο. Πάμε τώρα στην καλή πλευρά να πλέξουμε όλους τους πόντους καλούς. Όλους τους πόντους καλούς. Αλλά, ούγια. Βλέπετε ότι αυτός που είναι άπλεκτος έχει έρθει στριφτός. Το βλέπετε. Το βλέπετε ότι είναι στριφτός ο πόντος. Δηλαδή βλέπουμε αυτό το κομμάτι του. Άρα δεν θα τον μπλέξουμε έτσι, θα τον μπλέξουμε όπως τον βρίσκουμε. Έτσι. Καλή όμως πάντα, έτσι. Καλή. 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 Απλώς τους πόντους, τους άπλεκτους τους βρίσκουμε στριμμένους και τους πλέκουμε στριμμένους. Όλο καλή. Εντάξει. Να το. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξαναδημιουργήσουμε το σχέδιό μας. Αλλά αυτή τη φορά θα κάνουμε άπλεκτο, θα πλέξουμε τους δύο και θα κάνουμε άπλεκτο τον δεύτερο πόντο μετά την ούγια. Άρα γράφουμε 2 εδώ. Και όταν λέω 2, τι εννοώ. Δηλαδή, ούγια, πλέκουμε τον επόμενο και παίρνουμε άπλεκτο αυτόν τον πόντο. Δηλαδή 2 από μέσα, 2 προς τα μέσα είναι ο άπλεκτος. Και μετά πάμε ένα αλλάξ πάλι. Άπλεκτος, πλεγμένος. Άπλεκτος, πλεγμένος. Άπλεκτος, πλεγμένος. Άπλεκτος, πλεγμένος. Άπλεκτος, βλέπετε, και μας έρχονται 2 πάλι εδώ. Πλεγμένος και η ούγια μας. Πάμε να κάνουμε τη σειρά μας που είναι όλο καλές. Κοίτατε τι ωραία, αρχίζει να δημιουργείται το σχέδιό μας, το βλέπετε. Εδώ, να το σου άπλεκτος. Τώρα μας έρχεται στριμμένος, τον μπλέκουμε στριμμένο. Νάτος. Είναι όλο καλές αυτό το σχέδιο, δεν έχει τίποτα. Απλώς πρέπει να προσέχουμε λίγο το 1-2-1-2. Τη μια φορά πλέκουμε άπλεκτο τον πρώτο πόντο μετά την ούγια και την άλλη φορά το δεύτερο. Αυτό είναι όλη η ιστορία. Αυτή είναι όλο το σχέδιό μας. Λοιπόν, πάμε πάλι να γράψουμε 1. Δηλαδή, παίρνουμε τον πρώτο πόντο την ούγια και κάνουμε άπλεκτο αυτόν. Τον πρώτο. Το 1. Να το. Οπ, και πλέκουμε αυτόν. Άπλεκτος, πλεγμένος πάλι. Άπλεκτος, πλεγμένος. Άπλεκτος, πλεγμένος. Είναι πάρα πολύ εύκολο το σχέδιο, αρκεί να ξέρετε πώς να ξεκινήσετε. Άπλεκτος και πλεγμένος ο τελευταίος που είναι η ούγια μας. Πάμε να πλέξουμε. Βλέπετε, δημιουργείται το σχέδιό μας. Λοιπόν, πάμε να πλέξουμε πάλι την καλή. Εδώ, το βρίσκουμε εδώ. Τον άπλεκτο πόντο. Τον μπλέκουμε από πίσω, κανονικά. Νάτος.
Εάν δεν τελειώνετε με ό,τι αρχίζετε, έχει γίνει λάθος στη σειρά. Έτσι, ξυλώνετε δηλαδή μόνο τη μία σειρά. Εάν δεν τελειώσετε με τον ίδιο τρόπο που αρχίσατε. Λοιπόν. Πάμε να πλέξουμε το 2 πάλι. Ούγια. Πλέκουμε τον πρώτο, έτσι, και παίρνουμε άπλεκτο το δεύτερο τώρα. Νάτος. Πλεγμένος πάλι, άπλεκτος. Μετά ξεκινάει η σειρά κανονικά. Πλεγμένος, άπλεκτος. Πλεγμένος, άπλεκτος, πλεγμένος, άπλεκτος, πλεγμένος και η ούγια μας. Άρα έχουμε τον άπλεκτο και 2, όπως ξεκινήσαμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε πάλι την καλή. Βλέπετε, να το σχέδιό μας. Δεν είναι καταπληκτικό? Λοιπόν, πάμε πάλι. Να κάνουμε λίγο μεγαλύτερο το δειγματάκι μας για να μπορούμε να μετρήσουμε, έτσι. Αυτό κάνουμε τώρα. Κάνουμε δείγμα. Πάμε να κάνουμε άλλη μια φορά το σχέδιο για να μεγαλώσει το δείγμα μας, να είμαστε σίγουροι ότι μετράμε σωστά. Να το σχέδιο. Καταπληκτική ζακέτα βγαίνει. Καταπληκτική. Λοιπόν, πάμε να γράψουμε τώρα 1. Ούγια και τον πρώτο τον παίρνουμε άπλεκτο, τον 1. Έτσι, τάκ, και πλέκουμε τον επόμενο. Και πάμε πάλι. Άπλεκτο, πλεγμένο, άπλεκτο, πλεγμένο, άπλεκτο, πλεγμένο, άπλεκτο, πλεγμένο, άπλεκτο και η ούγια. Τελειώσαμε με τον ίδιο τρόπο που αρχίσαμε. Πάμε να κάνουμε τώρα και την άλλη σειρά και είμαστε κομπλέ να μπορούμε να μετρήσουμε. Έτσι, ήδη έχει χαλαρώσει το σχέδιο και γίνεται καταπληκτικό. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και μια σειρά καλή. Είπαμε τους άπλεκτους από πίσω, όπως μας έρχονται. Λοιπόν, είμαστε κομπλέ. Πάμε να μετρήσουμε το δείγμα μας τώρα. Είναι ακριβώς 10 πόντι. Άρα, έχουμε βάλει 13 στυλιές. Άρα, 13 στυλιές είναι 10 πόντι. Στη μεζούρα, έτσι. Λοιπόν, πάω να μετρήσω κι εγώ. Εμένα, τώρα δεν έχουμε άλλον αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, εγώ είμαι 97. Οριακά 97, έτσι. 97. Λοιπόν, πάμε. Το βάζουμε εκεί που λέει πόντι φυσικά, έτσι. Δεν το βάζουμε στυλιές, το βάζουμε στους πόντους. 97. Πόντι πάλι. Η περίμετρος της μέσης μας, έτσι. Μετράμε όλη τη μέση. Λοιπόν, τι κάνουμε? Θέλουμε να βρούμε πόσες στυλιές είναι, έτσι. Λοιπόν, πολλαπλασιάζουμε αυτά τα δύο. Έχουμε ένα κομπιουτεράκι και λέμε 13 επί 97 αυτό που θα βρούμε θα το διαιρέσουμε με αυτό που μας έχει μείνει. Αυτό δεν μας έμεινε? Ωραία, πάμε λοιπόν και το βάζουμε εδώ και διαιρούμε με αυτό που μας έχει μείνει. Άρα είναι ίσον 126,1. Εντάξει, 126,1 δεν θα βάλουμε το 0,1, 126, έτσι. Έχουμε λοιπόν 126 πόντους μεζούρας γύρω-γύρω όμως. Άρα το μισό μας κομμάτι είναι 63. 63 εμπρός λοιπόν και 63 πίσω. Θα θέλαμε. Έτσι, λοιπόν. Επειδή όμως είναι ζακετούλα, καλό είναι το 63 να του δώσουμε λίγη χάρη και να το κάνουμε 65. Έτσι. Λοιπόν. Άρα οι θηλιές που θα βάλουμε είναι 65. Ελέγχουμε τώρα λοιπόν εάν το σχέδιό μας γίνεται. Εδώ λοιπόν, εάν αφαιρέσουμε τους 3 επιπλέον που θέλουμε, το 62 διαιρείται με το 2. Και 3 πόντους που θέλουμε ακόμη, γιατί έχουμε πει πολλαπλάσιο του 2 συν 3 πόντους. Αυτό δεν είναι το σχέδιό μας?
Άρα, πολλαπλάσιο του 2 είναι το 62, έτσι, συν 3, 65. Άρα είμαστε σωστοί. Και το σχέδιό μας βγαίνει. Εντάξει, εσείς θα μου κοιτάξετε εδώ. Θα μου βάλετε το μισό και μετά προς τα επάνω, εάν χρειαστεί, θα βάλετε 1-2 πόντους, ώστε να μας έρθει πολλαπλάσιο του 2 συν 3 πόντους. Οκ. Εγώ λοιπόν τώρα για μένα θα βάλω 65, γιατί δεν έχω άλλον άνθρωπο να μετρήσω, μετριέμαι μόνη μου. Οπότε εγώ θα βάλω 65. Θα κάνω 10 σειρές λάστιχο, 10 σειρές λάστιχο στριφτό, όπως έχουμε πει, μία σειρά καλή που είπαμε, και μετά ξεκινάει το σχέδιό μας, όπου ο καθένας μας το φτιάχνει στο μάκρος που θέλει. Εγώ λοιπόν τώρα το έχω ήδη φτιάξει την πλάτη του σχεδίου μου. Λοιπόν, θέλετε να φέρω, να το μετρήσουμε, να δούμε το δικό μου το μάκρος ποιο είναι, ώστε να έχετε έστω ένα μπούσουλα πόσο περίπου πρέπει να την κάνετε. Λοιπόν, πάμε να δούμε, πάμε να τη φέρω τη σακέτα. Παιδιά, κοιτάξτε το σχέδιο, τι φανταστικό βγαίνει. Είναι το μερινό το μπούλκι αυτό, το οποίο είναι 70-30, 70 ακριλικό, 30 μαλλί, αλλά είναι σταθερό νήμα, ωραίο νήμα. Λοιπόν, εγώ το έχω κάνει την πλάτη στα 66 εκατοστά ακριβώς. Γιατί όσο να είναι θα βαρύνει και λίγο, θα πέσει, δηλαδή θα πάει γύρω στα 68, είναι καλά. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, θέλετε να τη βάλω λίγο να δείτε. Βλέπετε, είναι ήδη εκεί. Θα πέσει και λίγο, άρα θα πάει εκεί. Είναι μια χαρά. Καλύπτει αυτό που θέλουμε. Έτσι, να. Είναι ακριβώς. Οπότε, αυτό που θέλω να μου κάνετε εσείς είναι, θα μου κάνετε 10 σειρές λάστιχο. Αυτό είναι η ανάποδη της, εδώ είναι η καλή της. Λοιπόν, θα μου κάνετε 10 σειρές λάστιχο, θα μου φτάσετε στο ύψος που εσείς τι θέλετε. Έτσι, εγώ έχω φτάσει στο 66, 65-66. Λοιπόν, θα μου το κάνετε στο ύψος που θέλετε και μετά θα κόψουμε μαζί το λαιμό μας και θα πάμε τα δύο κομμάτια ίσια. Αυτή η ζακέτα είναι μια πανεύκολη ζακέτα, γιατί και το σχέδιο τους, όπως είδατε, είναι όλο καλές. Δεν έχει ανάποδες. Και δεν έχει και ραφή στον ώμο, τίποτα. Δηλαδή θα την πάμε μονοκόμματα πίσω μπρος και πάνω θα πιάσουμε και τα μανίκια. Οπότε είναι ένα σχέδιο το οποίο είναι και για αρχάριους. Έτσι. Λοιπόν, οπότε ανοίγω εγώ να σας δείξω μαζί να κόψουμε το σβέρκο μας και να ξεκινήσουμε το κάθε κομμάτι χώρια. Να σας πω πώς θα μετρήσετε τους κεντρικούς τους πόντους, έτσι, που θα κόψουμε εδώ για να συνεχίσουμε τα δύο κομμάτια ίσια για μπροστά, έτσι. Λοιπόν, φτιάξτε μου το πίσω την πλάτη και θα ανοίξω να κάνουμε μαζί τα μπροστινά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πόσους πόντους θα κόψουμε στο σβέρκο. Εγώ υπολόγισα ότι για ένα φυσιολογικό σβέρκο θέλει 18-19 πόντους. Αλλά γιατί έκλεισα 19? Καταρχάς αυτός εδώ ήταν μονός, που έτσι κι αλλιώς πρέπει να μας βγει μονός. Αφού είναι ζυγός συν 3 θα μας βγει μονός. Οπότε από το 65 εγώ ήθελα να αφαιρέσω τόσους πόντους ώστε τα δύο κομμάτια πάλι να μου βγάζουν το σχέδιο. Οπότε 65 μείον 19 μας κάνει 46. Άρα 23 από τον ένα νόμο και 23 από τον άλλον, που είναι ζυγός, δηλαδή πολλαπλάσιο του 2 συν 3. Να το, 20 και 3, 23, 20 και 3, 23. Άρα με βολεύει να κόψω 19. Και εσάς θα σας βολεύει να κόψετε 19, γιατί έτσι κι αλλιώς εδώ πέρα θα έχετε μονό πόντο. Δηλαδή είναι 1, 3, 5, 7, 9, θα έχετε εδώ. Καταλάβατε, για να σας βγαίνει συν 3, σίγουρα θα έχετε μόνο πόντο. Οπότε αφαιρέστε 19 έτσι κι αλλιώς. Θα σας έρθει σωστά. Έτσι. Λοιπόν, εμένα μου είχε έρθει 23 στον ένα νόμο, 23 στον άλλον και 19 ο σβέρκος. Έτσι. Πάμε λοιπόν να πλέξουμε 23. Εγώ τι έχω κάνει τώρα? Είμαι στη σειρά που πλέκω όλο καλές. Δεν κάνω το σχέδιο σε αυτή τη σειρά. Είμαι στο όλο καλές. Και έχω γράψει και το 2 μου που είμαι στο 2. Για να ξέρω ότι μετά θα πάω στο 1, έτσι. Το έχω σημειώσει. Οπότε πάμε τώρα να πλέξουμε 23, να κόψουμε 19 και να συνεχίσουμε με 23. Έτσι πάμε. Λοιπόν, όλο καλές είπαμε. Οπότε πλέκουμε 23. 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, συγγνώμη, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Λοιπόν, αυτούς τους πόντους είναι ο ένας όμως που θα πάμε μπροστά. Πάμε τώρα να κόψουμε τους 19. Παίρνουμε τον πρώτο πόντο άπλεκτο, πλέκουμε τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω. Αυτός είναι ένα κλείσιμο. 1. Πλέκουμε τον επόμενο και περνάμε τον προηγούμενο από πάνω. 2. Πλέκουμε τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Πάμε τώρα ίσια, δεν έχουμε πλέον πρόβλημα. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Λοιπόν, ξεχνάμε το ένα μέρος το οποίο θα το ενώσουμε μετά. Θα θυμόμαστε απλώς ότι είμαστε στο 1 όταν θα ξεκινήσουμε από εδώ, έτσι. Στο 1 θα ξεκινήσουμε όταν ξαναδέσουμε εδώ νήμα. Οπότε πάμε τώρα εδώ να κάνουμε το 1. Λοιπόν, πώς το κάνουμε, είπαμε. Παίρνουμε τον πρώτο πόντο, πηδάμε αυτό τον πρώτο μετά την ούγια άπλεκτο, πλέκουμε τον επόμενο. Έναν άπλεκτο, ένα πλεγμένο, όπως έχουμε μάθει, παιδιά, ακριβώς. Όπως είναι το σχέδιό μας. Εκεί. Έναν άπλεκτο, βλέπετε τι ώρα που μας ήρθε. Με τους 23, έναν άπλεκτο και την ούγια μας. Αυτό είναι. Εδώ θέλουμε ένα στυλάκι, να γράψουμε ότι είμαστε στο 1. Και τώρα θα πάμε στο 2, έτσι. Πάμε να κάνουμε την ίσια σειρά πρώτα και μετά θα πάμε στο 2. Λοιπόν, εδώ πάμε την ίσια σειρά μας. Εδώ, έτσι. Ωραία. Τελειώσαμε την ίσια σειρά και πάμε τώρα στο 2.
Τώρα πλέκουμε την ούγια, τον πρώτο, έτσι, και πάμε να πιάσουμε άπλεκτο το δεύτερο, γι' αυτό γράφουμε 2, έτσι. Άπλεκτος, πλεγμένος. Άπλεκτος, πλεγμένος. Άπλεκτος, πλεγμένος. Άπλεκτος, πλεγμένος. Άπλεκτος, πλεγμένος. Λοιπόν, άπλεκτος, πλεγμένος. Και πρέπει να μας μένουν τώρα στο τέλος πάλι 2, έτσι. Άπλεκτος, βλέπετε, και 2 πλεγμένοι, όπως ξεκινήσαμε. Τώρα λοιπόν είμαστε στη σειρά πάλι που πάμε ίσια. Έτσι λοιπόν διαμορφώνεται το σχέδιό μας σε κάθε μέρος. Τώρα τι θα μου κάνετε εσείς? Αυτό εδώ το κομμάτι που πλέκουμε, αυτό το ξεχνάμε είπαμε, τελείως. Πλέκουμε μόνο αυτό. Αυτό το κομμάτι διπλώνοντάς το, να σας το δείξω. Αυτό το κομμάτι λοιπόν διπλώνοντάς το, θέλω εγώ να μου το πάτε μέχρι εδώ, να το, ακριβώς το ίδιο, να κατέβει μέχρι εδώ, για να κάνουμε μετά το λάστιχο να έχουμε τελειώσει τη μια πλευρά του πλεκτού μας. Έτσι, της ζακέτας μας. Έτσι, αυτό το κομμάτι να φτάσει εδώ. Μόλις φτάσει εδώ θα ανοίξω εγώ το βίντεο για να συνεχίσουμε με το λάστιχο και να πιάσουμε και την από εκεί πλευρά, που είπαμε ότι πρέπει να θυμόμαστε ότι ξεκινάμε από το 1, στην από εδώ πλευρά. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε και θα ανοίγω το βίντεο. Λοιπόν, τελειώσαμε το ένα μας κομμάτι, να το, είναι ακριβώς το ίδιο με το πίσω. Κάναμε και το λαστιχάκι 8 σειρούλες όσες είχαμε κάνει και εδώ και το ένα μπροστινό είναι έτοιμο. Το βλέπετε, τι ωραία πούστρωση. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το δεύτερο μπροστινό μας, έτσι, αυτό. Είπαμε ότι είμαστε στη σειρά που κάνουμε το 1, προηγουμένως το τονίσαμε αυτό. Όταν ξεκινήσαμε αυτή τη σειρά είπαμε ότι εδώ είμαστε στο 1. Άρα τώρα πάμε να κάνουμε το 1. Να το γράφουμε κιόλας και πάμε να ξεκινήσουμε, να βάλουμε καινούριο νηματάκι, να αρχίσουμε την από εκεί πλευρά μας, έτσι. Εκεί. Λοιπόν, πάμε. Βάζουμε εδώ. Θα το στερεώσουμε μετά αυτό, έτσι. Λοιπόν, περνάμε αυτό εδώ. Και επειδή είμαστε στο 1, περνάμε και το πρώτο μετά την ούγια, αυτή είναι η ούγια μας, περνάμε και το πρώτο άπλεκτο. Πλέκουμε το επόμενο. Και πάμε. Άπλεκτο, πλεγμένο, άπλεκτο, πλεγμένο, άπλεκτο, πλεγμένο, μέχρι το τέλος, έτσι. Και επειδή έχουμε 23 πόντους και σε αυτή την πλευρά, οι πόντοι μας βγαίνουν σωστοί, έτσι. Να το, άπλεκτο και πλεγμένο. Ωραία. Πάμε τώρα στην πίσω σειρούλα μας που είναι όλο καλή. Τώρα θα κουβαλάμε λίγο και το από εκεί, αλλά δεν πειράζει. Το θέμα είναι ότι είναι μονοκόμματο και δεν έχει καμία δυσκολία. Λοιπόν, πάμε να πλέξουμε. Τους άπλεκτους πόντους είπαμε, τους παίρνουμε όπως τους βρίσκουμε, έτσι. Είναι πολύ ωραίο σχέδιο, ρε παιδιά. Άμα το δείτε του φυσικού, είναι πραγματικά σαν κυψέλη, έτσι. Ωραία. Έτσι λοιπόν. Θα μου μετράτε πολύ καλά στο τέλος, όταν φτάνετε κάτω-κάτω, θα μου μετράτε πολύ καλά τις σειρούλες, ώστε να είναι ίδιες σειρές. Βλέπετε, εδώ μετριούνται οι σειρές. Να μου μετράτε για να έχετε ίδιες σειρές με το άλλο μπροστινό και με το πίσω, έτσι. Μην μου γίνει το ένα μακριτάλο κοντό. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ, τώρα μπορούμε να το γυρίσουμε και να το, αν θέλουμε, να του κάνουμε ένα κομπάκι και μετά το στερεώνουμε για να μην μας φύγει. Ωραία. Ωραία. Και πάμε τώρα στο 2. Το γράφουμε. Το γράφουμε. Γράψαμε το 2 και πάμε τώρα. Λοιπόν, όταν λέμε 2 εννοούμε ότι τον δεύτερο πόντο μετά την ούγια πλέκουμε
αφήνουμε άπλεκτο, έτσι. Το δεύτερο πόντο μετά την ούγια αφήνουμε άπλεκτο σε αυτή τη σειρά. Άρα το δεύτερο πόντο, αυτόν. Και πάμε. Πλεγμένο, άπλεκτο. Πλεγμένο, άπλεκτο, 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 πλεγμένο, άπλεκτο. Βλέπετε και μας περισσεύουν δύο κανονικότατα. Ωραία. Πάμε πάλι πίσω. Εδώ είναι όλοι οι πόντοι καλοί. Είδατε ότι δεν έχει αυτή η ζακέτα πουθενά κοψίματα. Άρα είναι εντελώς για αρχάριους. Έτσι, δεν έχει πουθενά κοψίματα. Λοιπόν, πάμε να πλέξουμε. Όλο καλή, απλώς τους άπλεκτους μας έρχονται στριμμένοι, οπότε τους πλέκουμε και εμείς στριμμένους από πίσω. Έτσι. Με τον ίδιο λοιπόν τρόπο θα μου πλέξετε μέχρι κάτω. Εγώ λοιπόν βρήκα ένα κόλπο για να μην μπερδεύομαι, γιατί και εγώ τα παρατάω, σηκώνομαι, εξυπηρετώ, ξανακάθομαι και τα λοιπά. Βρήκα ένα κόλπο άλλο, θα σας το δείξω τώρα. Για να μην μπερδεύομαι. Λοιπόν. Και έτσι συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε και αυτό κάτω. Αυτό να φτάσει κάτω όπως είναι και το άλλο μας μπροστινό. Έτσι. Λοιπόν, τι έχω κάνει εγώ τώρα εδώ. Έχω γράψει 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Αυτά τα δύο λοιπόν που έπλεξα τα σβήνω και ξέρω ότι είμαι εδώ. Δηλαδή συνεχίζω να γράφω 1, 2, 1, 2. Βλέπετε. Και κάθε φορά που έρχεται η σειρά δεν το γράφω, απλώς το σβήνω για να είναι πιο γρήγορο. Δηλαδή δεν κάθομαι να γράφω 1, 2, τάκ, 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 μέχρι κάτω. Εγώ έχω μετρήσει λοιπόν, όσο και να σας φαίνεται ψυχαναγκαστικό, ότι έχω 59 σειρές εδώ. 59 τέτοια. Βέβαια, εντάξει, εσείς δεν ανάγκη να το κάνετε τόσο πολύ πια, αναλυτικό. Μπορείτε μετά να μετρήσετε τις σειρούλες σας. Εγώ πάντως να ξέρετε εδώ έχω 59 σειρές. Έτσι, γιατί τις μέτρησα μία-μία για να είμαι και σίγουρη. Βλέπετε, λοιπόν, συνεχίστε μου αυτό το κομμάτι να μου το φτάσετε κάτω. Κάντε μου και το λαστιχάκι μόλις τελειώσετε 8 σειρές, έτσι. Και ανοίγουμε μετά να πιάσουμε τα μανίκια στο πλάι, εδώ δηλαδή, από εδώ μέχρι εδώ θα πιάσουμε τα μανίκια. Θα τα φέρουμε ευθεία κάτω, έτσι, να τελειώσουμε και τα μανικάκια και μετά πάμε στη μόστρα. Είναι τόσο εύκολη η ζακέτα και βγαίνει πανέμορφη και στρώνει πάρα πολύ ωραία πάνω στο σώμα. Λοιπόν, συνεχίστε μου και ανοίγω εγώ το βίντεο μόλις έχω τελειώσει και την άλλη πλευρά. Λοιπόν, κάναμε και το δεύτερο κομματάκι από τα μπροστινά μας. Είπαμε ότι το φτάνουμε ακριβώς στο ίδιο σημείο με το πίσω. Κάνουμε και 8 σειρές λαστιχάκι όσες έχουμε κάνει εδώ. Και τελειώσαμε τα δύο μπροστινά. Τι κάνουμε τώρα. Μία κανονική μασχάλη σε ζακέτα, πουλόβερ και τέτοια, χοντρό, που θέλουμε να βάλουμε και άλλα πράγματα από μέσα, είναι γύρω στα 22 εκατοστά. Οπότε εγώ δίπλωσα τη ζακέτα μου σωστά και μέτρησα 22 εκατοστά. Εκεί είναι, να το, 22 εκατοστά ακριβώς από εδώ και 22 εκατοστά από εκεί. Δηλαδή 44 εκατοστά, έτσι. Λοιπόν, πήγα από την άλλη πλευρά, προχώρησα λοιπόν το μανικάκι μου, θα μετρήσουμε μετά πόσο είναι αυτό το μανικάκι, γιατί θα κάνουμε μαζί αυτό, θα πιάσουμε τους πόντους. Λοιπόν, πάμε και από εδώ να μετρήσουμε. Είναι 22 εκατοστά, το βλέπετε, και από εδώ. Οπότε, 22 και 22. Πάμε λοιπόν, εγώ εδώ πέρα μου βγήκανε 51 πόντοι όταν έπιανα ένα πόντο όπως θα τους πιάσουμε τώρα μαζί. Μου βγήκανε 51 πόντοι. Τώρα εσάς μπορεί να είναι λίγο πιο φαρδί το μπρατσάκι, οπότε θα μου αφήσετε 23 εκατοστά. Μπορεί να σας βγούνε, αντί 51 να σας βγούνε 53 πόντοι. Θέλουμε να είναι πολλαπλάσιο, είπαμε, του 2 συν 3.
Οπότε εμένα μου βγήκε κανονικά. Το 48 είναι πολλαπλάσιο του 2 συν 3, 51. Οπότε μου βγήκε μια χαρά εδώ. Εσάς μπορεί να σας βγει 53 αν το κάνετε λίγο πιο φαρδιά τη μασχαλίτσα. Έτσι. Θα μου υπολογίσετε και λίγο το μπρατσάκι. Ένα φυσιολογικό πάντως μανίκι, να ξέρετε, είναι γύρω στα 22 εκατοστά ύψος, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε από εδώ, να πιάσουμε λοιπόν από εδώ και πέρα 51 πόντους για να έρθει ίδιο το μανικάκι με το άλλο μανίκι, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Πριν πάμε όμως, να πάρω το μανικάκι αυτό, να το μετρήσουμε λίγο. Εμένα ήρθε μια χαρά το μάκρος, δεν έχω κάνει τη μανσέτα ακόμα, γιατί θέλω να σας δείξω κάτι στη μανσέτα, γι' αυτό. Λοιπόν, το ύψος του μανικιού μου είναι 47 εκατοστά χωρίς τη μανσέτα, έτσι. Οπότε να ξέρετε περίπου πού θα τη φτάσετε. 47 εκατοστά είναι το δικό μου. Τώρα εσείς, αν το θέλετε λίγο μακρύτερο, που δεν νομίζω, φαρδύτερο μπορεί να χρειάζεται. Μακρύτερο, εκτός αν είσαστε πάρα πολύ ψηλοί. Αλλιώς 47 εκατοστά είναι μια χαρά, μου ήρθε εμένα, έτσι. Λοιπόν, 47. Πάμε τώρα. Αφήνουμε το μανίκι αυτό και πάμε, γυρίζουμε όλη τη ζακέτα και πάμε να πιάσουμε πόντους από εδώ. Εκεί. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ και πιάνουμε 51 πόντους. Όλα τα κουβάρια μου τα έχω αφήσει από αυτή την πλευρά. Φρόντισα, δεν με πείραζε αν έχανα λίγο νήμα, για να μπορώ μετά μέσα στο ράψιμο να μπορώ να τα στερεώσω, έτσι, και να μην φαίνονται καθόλου. Έχω μετρήσει τα κουβάρια, θα σας πω στο τέλος πόσο είναι το ακριβώς. Λοιπόν, πάμε. Θέλουμε 51 πόντους. Θα βγάλω το κουβαράκι μου. Βάλουμε και τα γυαλάκια μας και πάμε. Λοιπόν, πιάνουμε αυτό έτσι, το βάζουμε εδώ. Βγάζουμε τον ποντοδείκτη, τον πρώτο. Δεν μας χρειάζεται ο δεύτερος, γιατί ξέρουμε πόσους πόντους θα πιάσουμε. Λοιπόν, τα αφήνουμε αυτό λίγο μακρουλό για να το δέσουμε στην επιστροφή μας. Και πάμε. Ανάμεσα στα κομπάκια θα μπαίνουμε, έτσι. Αυτό και αυτό είναι ένα κομπάκι. Εδώ θα μπαίνουμε εμείς, έτσι. Εκεί. Ανάμεσα στα κομπάκια. Εδώ. Όταν έχουμε πλέξει μους, γιατί αυτή είναι μια παραλλαγή της πλέξης μους. Όταν λέμε μους εννοούμε όλες οι βελόνες καλές. Και αυτό όντως είναι όλες οι βελόνες καλές, απλώς με μια παραλλαγή. Το περαστό που κάνουμε. Λοιπόν, οπότε όταν πλέκουμε μους, είναι πάρα πολύ εύκολο να πιάσουμε στα πλάγια πόντους, γιατί μπαίνουμε πάντα ανάμεσα στα κομπάκια που δημιουργούμε. Έτσι, επειδή τον πρώτο πόντο τον παίρνουμε άπλεκτο, δημιουργούνται αυτά εδώ τα κομπάκια. Ανάμεσα λοιπόν στα κομπάκια, αν πιάσουμε πόντους, είμαστε σωστοί. Βγαίνουν ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να δούμε. 4, 5, 6, 7. Το βλέπετε που μπαίνω? Ανάμεσα στα κομπάκια. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, το βλέπετε, τι ωραία που έρχεται, 15, 16, 17, 18, 19, μην μου πηδήξετε κανένα κομπάκι, 20, έτσι, και θα μας βγει πιο στενό το μανίκι, 21, 22 και μου πάτε μέχρι το 51, έτσι. Πιάστε μου 51 πόντους και ανοίγω για να συνεχίσουμε. Πιάσαμε 51 πόντους, είμαστε στην ανάποδη πλευρά του πλεκτού και ξεκινάμε κατευθείαν το περαστό. Γιατί αν είδατε, το περαστό το κάνουμε πάντα στην ανάποδη πλευρά για να βγαίνει από την καλή. Άρα είμαστε στη σειρά που αρχίζουμε να κάνουμε 1, 2, 1, 2, 1, 2. Και τι έχω κάνει εγώ? Βρήκα ένα πιο εύκολο τρόπο. Πήρα ένα χαρτάκι και έγραψα 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, κάμια 20 φορές. Και 30 να το κάνετε, δεν πειράζει. Λοιπόν, και τι κάνω μετά? Κάθε σειρά που πλέκω, αντί να γράφω, σβήνω. Μου έρχεται πιο εύκολο εμένα. Δηλαδή, τώρα θα σβήσω το 1. Ξέρω τι είμαι στο 1. Πάμε. Λοιπόν, ούγια. Έτσι. Και αυτό να πλέκω. Είναι η πρώτη μας σειρά. Πλέκουμε το δεύτερο. Άπλεκτο, πλεγμένο. Άπλεκτο, πλεγμένο, όπως έχουμε μάθει, κανονικά τη σειρά μας, έτσι. Άπλεκτο, πλεγμένο,
Να το. Κανονικά το σχέδιό μας. Με τους 51 πόντους πλέον. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Εδώ έχουμε πλέξει. Πάμε άπλεκτο, πλεγμένο. Και πάμε έτσι. Αυτή είναι η κόμπη του πλαϊνού που έχω αλλάξει τα κουβάρια μου. Έτσι δεν με πειράζει. Συνεχίζω εγώ να πλέκω. Ωραία. Και πάμε λέγοντας έτσι μέχρι το τέλος. Λοιπόν, τελείωσα τη σιρούλα μου και το έδεσα αυτό. Είναι η αρχή μας για να μην μου φύγει. Του έκανα ένα κομπάκι, μετά το περάσω μέσα, δεν θα φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, πάμε τώρα στη σειρά που είναι ίσια. Ούγια και πάμε όλο καλή, με τη διαφορά ότι τους περαστούς πόντους θα τους παίρνουμε από πίσω. Το βλέπετε έτσι, όπως έχουμε μάθει. Όλους τους πόντους τους περαστούς τους πλέκουμε όπως τους βρίσκουμε, δηλαδή δεν τους τρίβουμε, τους πλέκουμε έτσι. Λοιπόν, όλη τη σειρά. Μόλις τελειώσει η σιρούλα, θα ανοίξω να κάνουμε και το 2 μαζί, έτσι, και να συνεχίσετε μετά μοναχούλια. Τελειώσαμε και αυτή τη βελόνα μας. Πάμε τώρα λοιπόν στο 2, σβήνουμε το 2. Βλέπετε, μου έρχεται πιο εύκολο εμένα, δεν ξέρω τώρα. Λοιπόν, πάμε στο 2. Εδώ θα πιάσουμε την ούγια μας, τον πρώτο πόντο τον μπλέκουμε και είναι άπλεκτος ο δεύτερος. Έτσι, νάτος. Οπότε πάμε μετά. Πλεγμένο, άπλεκτο, πλεγμένο, άπλεκτο, όπως έχουμε μάθει κανονικά σε όλη τη ζακέτα, έτσι. Λοιπόν, μου συνεχίζετε μέχρι να μου τελειώσετε τα 2 μανικάκια. Δεν θα μου κάνετε το κάτω μέρος, το λάστιχο, γιατί θέλουμε λίγο, επειδή το μανίκι το ήθελα λίγο φαρδουλό, μπορούμε να βάλουμε και κάτι από μέσα. Στη μανσέτα λοιπόν θα πρέπει οπωσδήποτε να κλείσουμε κάποιους πόντους. Γι' αυτό θέλω να περιμένετε να τους κλείσουμε παρέα. Θα μου τελειώσετε εσείς αν μπορείτε τα 2 μανικάκια ή το 1 μανικάκι μέχρι τη μανσέτα και μετά εγώ θα ανοίξω να το κάνουμε μαζί τη μανσέτα, έτσι. Εσείς προχωρήστε μου όσο μπορείτε τα μανίκια. Αν έχετε 3 βελόνες, μου τα τελειώνετε και τα 2. Αν δεν έχετε 3 βελόνες, μου τελειώνετε το 1. Ό,τι θέλετε εσείς, έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω πάλι. Κοιτάτε εδώ ζακέτα που κάναμε. Δεν είναι υπέροχη? Το ένα μανίκι το τελείωσα, έκανα και τη μανσέτα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μαζί, αφού τελειώσαμε και τα 2 μανίκια, σας είπα να μην μου κάνετε τη μανσέτα για να την κάνουμε παρέα. Γιατί από τους 51 πόντους που έχουμε εδώ, κοιτάξτε πως στερεώνω εγώ πάντα τα πλεκτά μου για να μου φεύγουν, βάζω ένα λαστιχάκι από την αρχή μέχρι το τέλος της βελόνας και δεν φεύγει με τίποτα ο πόντος, έτσι. Άμα θέλετε να συγκρατήσετε πόντους δηλαδή. Λοιπόν, εδώ έχουμε 51 πόντους. Εμείς όμως θέλουμε να τους κάνουμε 30 για μια ωραία μανσέτα. Το 30 είναι αρκετά χαλαρό να ταιριάζει σε όλων μας τα χεράκια. Δηλαδή όσο και παχύνα είναι το χεράκι μας κάτω, οι 30 πόντι είναι μια χαρά. Έτσι. Πάμε λοιπόν τώρα αυτούς τους 51 να τους κάνουμε 30, έτσι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Έχω αφήσει και ένα κουβαράκι εδώ, μόλις τελείωσα την από εδώ μεριά. Έκοψα αρκετό νήμα και το άφησα για να μην κάνουμε κόμπο, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Είμαστε στη σειρά που κάνουμε τις όλο καλές. Δηλαδή στην καλή πλευρά του πλεκτού που πλέκουμε όλο καλή. Γι' αυτό τα άφησα από εδώ, από αυτή την πλευρά θα τα αφήσετε, για να μπορούμε να κλείσουμε, έτσι. Δεν είναι η πλευρά που κάνουμε τα σπαγκάκια ή από εδώ που κάνουμε τα περαστά. Είναι από εδώ που κάνουμε όλο καλή. Έτσι, λοιπόν πάμε να δούμε. Αρχίζουμε λοιπόν τώρα να πλέκουμε 2-2. Δηλαδή, 1 φορά, 2 φορές, 3 φορές, προσεκτικά, 4 φορές, 5 φορές, έτσι, λοιπόν. Και πάμε τώρα, πλέκουμε έναν, αφού κάναμε τα 5 φορές κλεισίματα, πλέκουμε τώρα έναν και παίρνουμε τον επόμενο άπλεκτο και τον περνάμε από πάνω. Λοιπόν, πλέκουμε έναν πάλι, παίρνουμε τον επόμενο άπλεκτο και τον περνάμε από πάνω. Εντάξει, αυτό θα το κάνουμε 10 φορές. Άπλεκτο, πλεγμένο και από πάνω. Άπλεκτο, πλεγμένο
και από πάνω. Άπλεκτο, πλεγμένο και από πάνω. Για 10 φορές θα μου το κάνετε αυτό, έτσι. Έτσι. Για να μας βγούνε περίπου 30. Εγώ έτσι το έχω υπολογίσει και στην άλλη μεριά, γι' αυτό σας το λέω. Έκλεισα 5 μονοκόμματους και μετά ένα κανονικό, δηλαδή πλέκω έναν και κλείνω τους άλλους 2. Για να μας βγούνε 30 μετρημένοι. Τώρα διάσπαρτα δηλαδή εμείς πρέπει να κόψουμε. Εμένα με ενδιαφέρει να βγούνε 30 πόντι εδώ. Έτσι λοιπόν πάμε να μετρήσουμε. Τους 5 πρώτους τους βγάλαμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Όχι, πήγαμε περισσότερο. Λοιπόν, αφού λοιπόν κάναμε τους 10, τώρα αρχίζουμε, ένα λεπτό να το βγάλω αυτό από εδώ, ωραία. Τώρα αρχίζουμε πάλι να κλείνουμε 2-2. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε τώρα πόσους πόντους έχουμε, να ξέρουμε πώς θα κλείσουμε τους επόμενους. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 και θέλουμε άλλους 10. 2, 4, 6, 8, 10, πρέπει να κλείσουμε άλλους 2, οπότε πάμε. Να κόψουμε μερικούς, δεν μας νοιάζει γιατί δεν θα φαίνεται αυτό. 3, να κόψουμε έναν εδώ και έναν παραπέρα. Και έναν εδώ και πρέπει να είναι τώρα 30 για να τους μετρήσουμε. Αν βγήκαν 30 είμαστε σωστοί. Εγώ στο περίπου σας λέω πώς θα κόψετε, έτσι. Εμένα με ενδιαφέρει να βγουν 30 πόντι εδώ. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Λοιπόν, πάμε τώρα λοιπόν να αρχίσουμε το λαστιχάκι μας όπου θα κάνουμε 8 σειρές όπως έχουμε κάνει παντού, έτσι. Δηλαδή, έναν καλό, έναν ανάποδο. Ο καλός τριφτός για να βγει τσαχπίνικο το λάστιχο. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και αυτή τη σιρούλα παρέα. Στριφτό το λαστιχάκι μας. Είμαι σε διαπραγμάτευση με τον εαυτό μου. Δεν ξέρω αν σε αυτή τη ζακέτα είναι να κάνουμε και κουκούλα. Θα μου άρεσε βέβαια να κάνουμε μια κουκούλα. Θα δω. Δεν αποκλείεται να κάνουμε και μια κουκουλίτσα σε αυτήν. Θα γίνει ζακέτα υπερπαραγωγή. Όπως βλέπετε έχει βγει φανταστική. Το σχέδιο αυτό είναι καταπληκτικό. Καταπληκτικό για ζακέτα. Εκτός εάν δεν θελήσουμε να κάνουμε κουκούλα, θα δούμε και κάνουμε ένα σκουφάκι ασορτί. Θα δούμε. Πάμε να τελειώσουμε από τα μανίκια. Εδώ κάτι έχει πάρει. Ωραία. Πάμε να τελειώσουμε και τα μανικάκια, τη μόστρα μπροστά και μετά θα αποφασίσουμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν. Έτσι λοιπόν, εγώ έχω τελειώσει τώρα την πρώτη σειρά, έτσι. Εσείς θα μου κάνετε τώρα 8 σειρούλες λάστιχο στριφτό, έτσι. Λοιπόν, τα αφήνουμε αυτό για να μην καθυστερούμε. Βάζουμε αυτό εδώ, βάζουμε και το λαστιχάκι μας για να μην μας φύγει όπως έχουμε πει. Περνάμε από εδώ. Και από εδώ, τσακ, και το τσακώσαμε. Δεν μας φεύγει τώρα. Λοιπόν, και πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε τη μόστρα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα. Εδώ πάνω στο σβέρκο μας, εδώ, είχαμε κλείσει, αν θυμάστε, 19 πόντους. Βρίσκουμε λοιπόν το κέντρο του σβέρκου μας. Γιατί επειδή η βελόνα δεν είναι τόσο τεράστια που να χωρέσει όλους αυτούς τους πόντους μονοκόμματους, θα κάνουμε μία ραφούλα πίσω. Δηλαδή, θα πιάσουμε πόντους από το λάστιχο μέχρι τη μέση του σβέρκου μας, θα πλέξουμε κανονικά το λάστιχό μας περίπου 10 σειρές και μπορεί και παραπάνω, δηλαδή εμάς μας ενδιαφέρει η πατηλέτα να φτάσει εκεί. Εντάξει. Λοιπόν, και μετά ξανασυνεχίζουμε. Από εδώ πιάνουμε τους υπόλοιπους πόντους και κάνουμε ακριβώς το ίδιο από αυτή την πλευρά. Εντάξει. Ωραία, πάμε λοιπόν τώρα να πιάσουμε από το λαστιχάκι μέχρι τη μέση του σβέρκου. Τι κάνουμε, πάμε εδώ. Βάζουμε τη βελονίτσα μας κάτω.
Αυτά θα τα στερεώσετε όλα, παιδιά, μην μου τα αφήσετε μετά, έτσι θα τα περάσετε μέσα με μαλλιοβελόνα και θα μου τα στερεώσετε όλα. Και πολύ προσεκτικά πρέπει να το περάσουμε από εδώ μέσα για να μην χάσουμε κανένα πόντο. Θα το καταφέρουμε. Εκεί, τον βγάλαμε τον πρώτο. Εντάξει, κρατάμε αυτό για να μην μας φύγει, έτσι, και πάμε τώρα. Και πιάνουμε πόντους έναν, μη μου αφήσετε κανένα πόντο, έτσι. Θα μπαίνετε σε όλους τους πόντους μέσα. Και θα... Και θα μου το... εκεί. Προσεκτικά και θα μου το βγάζετε. Και σε αυτόν. Και σε αυτόν. Αυτό μπήκαμε, ναι. Πάμε εδώ τώρα. Λοιπόν, σας έχω πει ότι όταν πλέκουμε μους, δηλαδή ολοκαλές, είναι πάρα πολύ εύκολο να πιάσουμε πόντους γιατί μπαίνουμε ανάμεσα στα κομπάκια. Άμα τεντώσετε λίγο το πλαϊνό, βλέπετε ότι εδώ υπάρχουν κάποια κομπάκια. Εσείς μπαίνετε λοιπόν στα ενδιάμεσα από τα κομπάκια. Και έτσι δεν γίνεται ποτέ λάθος στους πόντους. Να το. Ό,τι κάναμε και στο μανικάκι δηλαδή, όταν πιάναμε τα μανίκια επάνω στο πλεκτό. Ακριβώς το ίδιο κάνουμε και στη μόστρα. Να το. Πολύ προσεκτικά. Μην ανησυχείτε, στη βελόνα χωράνει πόντι, η μισή, όχι ολόκληρη. Εκεί, να το. Λοιπόν, μου πιάνετε έναν πόντο μέχρι τη μέση του σβέρκου πολύ προσεκτικά και ανοίγω μόλις φτάσω στη μέση του σβέρκου να κάνουμε και την πρώτη σειρά λάστιχο παρέα, έτσι. Ανάμεσα στα κομπάκια είπαμε, να το. Φαίνεται πάρα πολύ καθαρά. Να το. Εδώ, έτσι. Πολύ ωραία και πολύ προσεκτικά, δεν θα φαίνεται τίποτα, το βλέπετε. Είναι μια ζακέτα η οποία είναι πολύ εύκολη νομίζω. Δεν έχει δουλειά γιατί είναι ζακέτα, έτσι, εντάξει, δεν αμφιβάλλει κανείς ότι είναι μεγάλο έργο, αλλά από δυσκολία δεν έχει. Εάν ακολουθήσετε τις οδηγίες που σας είπα και γράψετε σε ένα χαρτάκι το 1-2 και σβήνετε κάθε φορά τις σειρές, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει λάθος το σχέδιο. Οπότε, αν δεν γίνει λάθος το σχέδιο, επειδή είναι όλο καλή, είναι και για αρχάριους. Δηλαδή, εντάξει, είναι η καλή πλέξη. Δεν έχει κάτι δυσκολία άλλη. Κοψίματα δεν έχει καθόλου. Απλώς είναι μεγάλο έργο γιατί είναι ζακέτα. Αλλά το αποτέλεσμα θα μας δικαιώσει, παιδιά, όλους είμαι σίγουρη. Έτσι. Όταν δηλαδή θα τη βάλω πάνω μου να τη δείτε, θα βγει ένα κόσμημα. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Έτσι. Λοιπόν, πάμε μέχρι το σβέρκο. Λοιπόν, πιάσαμε μέχρι τον ποντοδείκτη και πάμε τώρα να αρχίσουμε το λάστιχο. Να θυμόμαστε ότι από εδώ ξεκινήσαμε με καλό πόντο. Εντάξει, γιατί εδώ θα συνεχίσουμε τώρα για να μην μας κάνει σημάδι, θα ξεκινήσουμε ανάποδο μετά όταν πιάσουμε εδώ, έτσι. Λοιπόν, καλό. Ανάποδο. Καλό. Βλέπετε το μπαίνω από πίσω. Ανάποδο. Καλό. Έτσι, καλό. Ανάποδο. Μέχρι κάτω. Λοιπόν, θα μου πλέξετε τόσο λάστιχο όσο χρειάζεται για να φτάσετε στη μέση του πλεκτού μας, έτσι. Δηλαδή, όπως έχουμε κόψει το σβέρκο, έχουμε αφήσει κενό, αφού συνεχίσαμε τα δύο μπροστινά, έχουμε αφήσει κενό το σημείο του σβέρκου. Το σημείο λοιπόν του σβέρκου, επειδή πρέπει να αντικρίσουν τα δύο λάστιχα, θα πρέπει να πλέξουμε τόσο λάστιχο όσο χρειάζεται για να φτάσουμε στη μέση του πλεκτού μας, έτσι. Λοιπόν, οπότε θα μετρήσω και εγώ τις σειρές, πρέπει να είναι πάνω από 10-12 πρέπει να είναι οπωσδήποτε, έτσι. Λοιπόν, οπότε συνεχίστε μου. Το λαστιχάκι, κάντε μου 10 σειρούλες, πιθανόν εγώ θα έχω ανοίξει εδώ μεταξύ, έχω μετρήσει τις σειρές και θα σας πω, εσείς συνεχίστε μου λίγο το λαστιχάκι και θα ανοίξω να σας πω ακριβώς πόσες σειρές θα μου σταματήσετε, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, η ζακετούλα μας έχει αυτή την όψη τώρα. Λοιπόν, τι έκανα, κορίτσια μου. Επειδή θέλω να βάλουμε σε αυτή τη ζακέτα κουμπότρυπες
Και επειδή θα χρειαζόμουν, τα κουμπιά μπαίνουν από την αριστερή πλευρά στα γυναικεία. Ήθελα λοιπόν να φτιάξω την αριστερή πλευρά πρώτα, δηλαδή εκεί που είχαμε σταματήσει να μαζεύουμε τους πόντους για τη μία μεριά της μόστρας, συνέχισα εγώ από την άλλη μεριά. Ήθελα να δω και πόσες σειρές θα χρειαστούμε, που χρειαστήκαμε εν τέλει 11, στη 12η έκλεισα, αλλά και πού θα μπουν ακριβώς τα κουμπιά, ώστε να υπολογίσω περίπου πού θα μπουν εδώ οι κουμπότρυπες. Δηλαδή πρώτα έπρεπε να τελειώσω αυτή τη μεριά, επειδή είναι γυναικείο, έπρεπε να τελειώσω πρώτα αυτή την πλευρά, να δω πού θα μπουν τα κουμπιά, για να υπολογίσω στην δεξιά πλευρά πού θα μπουν οι κουμπότρυπες, εντάξει. Λοιπόν, είναι πολύ απλό. Εκεί που είχαμε σταματήσει να πιάνουμε πόντους, συνέχισα εγώ ακριβώς με τον ίδιο τρόπο να πιάνω πόντους μέσα στα κενά από τα κομπάκια, μέχρι κάτω, έφτιαξα 11 σειρές, έκλεισα στη 12η, έτσι. Και μετά υπολόγισα ότι η πρώτη κουμπότρυπα πρέπει να μπει περίπου μετά το λάστιχο, εδώ. Μέτρησα τους πόντους, ώστε να είναι ανά 12 πόντι να κλείνουμε τον επόμενο. 12 και κλείνουμε τον επόμενο, 12 και κλείνουμε τον επόμενο, για να ξέρουμε εδώ πώς θα κόψουμε τις κουμπότρυπες, εντάξει. Και επειδή εδώ είναι 11 πόντι, εδώ λοιπόν έχω κάνει 5 σειρές, 5, ώστε τώρα να είναι η σειρά που θα κλείσουμε τις κουμπότρυπες, για να τις κλείσουμε παρέα. Μόλις κλείσω τις κουμπότρυπες εδώ, θα είναι η 6η σειρά. Άρα θα πλέξω άλλες 5 σειρές λάστιχο και μετά θα κλείσω. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε τις κουμπότρυπες από αυτή την πλευρά, γιατί είναι ευκαιρία να σας δείξω πώς κλείνουμε τις κουμπότρυπες. Όσο για τα κουμπιά, εγώ διάλεξα αυτά. Πάλι καρύδα, έχω μια δυναμία στις καρύδες, παιδιά. Έχω ένα σωρό κουμπιά εδώ μέσα, αλλά σαν την καρύδα τίποτα. Κοιτάξτε τι ωραία που του πάει. Δεν είναι υπέροχο. Λοιπόν, πάμε και όταν θα φτάσουμε εκεί, θα τα ξαναδούμε τα κουμπάκια μας. Λοιπόν, πάμε τώρα. Κοιτάξτε, έχω κάνει την πονηριά μου εδώ με το λάστιχο για να μην μου φύγουν οι πόντοι. Και πάμε να πάρουμε τη βελονίτσα μας τώρα. Λοιπόν, εδώ έχουμε 2, 4, 6. 6 σειρούλες. Λοιπόν, μόλις κάνουμε 6 πόντους, πρέπει να κλείσουμε κουμπότρυπα εκεί, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Συνεχίσουμε λοιπόν. Θα κλείσουμε 2 πόντους, γιατί τα κουμπάκια είναι αρκετά μεγάλα. Και το πολύ, αν χρειαστεί μια σταλίτσα με βελονίτσα, μπορούμε να στερεώσουμε στη μια μεριά την κουμπότρυπα. Καλύτερα να μας βγει λίγο μεγαλύτερη παρά λίγο μικρότερη. Γιατί δεν θα χωράει το κουμπί. Έτσι. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και τι κάνουμε τώρα? Τους 2 επόμενους καλή μαζί. Έτσι, βλέπετε. Το ξαναβάζω επάνω, τον πόντο. Έτσι, γυρνάω τη βελονίτσα μου και πιάνω τους 2 επόμενους ανάποδοι. Αυτό είναι. Και κλείσαμε 2 πόντους, έτσι. Πάμε τώρα. Εδώ είμαστε ανάποδοι. Δεν μου χάνετε τη σειρά. Καλή. Ανάποδη. Καλή. Πόσους πόντους έχουμε να μετράμε κιόλας? Εδώ έχουμε κλείσει. Να το. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Έτσι. Λοιπόν, κάναμε τους 12. Πάμε τώρα πάλι. 2 πόντους καλή μαζί. Το ξαναβάζουμε. Το ξαναβάλουμε. Γυρνάμε τη βελόνα μας επάνω και κάνουμε και μία ανάποδη. Κλείσαμε πάλι τους 2 πόντους. Αρχίσουμε λοιπόν τώρα να μετράμε από αυτό τον πόντο. Και συνεχίζουμε. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Πάμε να κάνουμε και την τρίτη κουμπότρυπα τώρα. Λοιπόν, εδώ πιάνουμε τους 2 καλή.
Το ξανανεβάζουμε αυτό επάνω. Φέρνουμε την γλωστούλα μας μπροστά και κάνουμε και μία ανάποδη. Και συνεχίζουμε. Για να είναι πιο σφιχτή κουμπότρυπα το κάνουμε αυτό, έτσι, να το. Λοιπόν, πάμε. 2, μία και μία 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Πάμε να κάνουμε και την τελευταία μας κουμπότρυπα. Λοιπόν, 2 μαζί. Καλή. Εκεί, το ξαναβάζουμε πάνω. Ανεβάζουμε την κλωστή μας σε πάνω και πλέκουμε και μία ανάποδη. Μη σας πειράζει που εδώ μας πέφτουν 2 ανάποδες, γιατί στην επόμενη σειρά θα ξαναβάλουμε τους πόντους, οπότε θα μας έρθει σωστά, έτσι. Λοιπόν, πάμε. 1. Τώρα πάμε μέχρι το τέλος πια. Τελειώσαμε με τις κουμπότρυπες και πάμε να τελειώσουμε μέχρι το τέλος, μέχρι να φτάσουμε στο σβέρκο. Και στην επόμενη σειρά θα ξαναβάλουμε τους πόντους που κόψαμε. Τώρα, όσοι είναι αρχάριοι και δεν θυμούνται που έχουμε κόψει τους πόντους γιατί δεν φαίνονται καλά, κάθε φορά που κάνετε τα κοψίματα βάζετε και ένα ποντοδείκτη. Εάν ζορίζεστε και δεν ξέρετε πού ακριβώς έχουμε κόψει τις κουμπότρυπες, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου μέχρι το τέλος και ξανανοίγω να γυρίσουμε στην επόμενη σειρά να ξαναβάλουμε τους πόντους που κόψαμε. Εγώ λοιπόν για τα αρχάρια κορίτσια μου έβαλα και τους ποντοδείκτες, έτσι, για να ξέρουμε να μην τα χάνουμε, να μην χάνουμε τις κουμπότρυπες. Λοιπόν, πάμε. Εδώ, καλή. Ανάποδη, κανονικά, το ελαστιχάκι μας. Όλο το λάστιχο το πλέκουμε στα βρωτά για να γίνει έτσι αυτή η τσαχπινιά, δηλαδή τον καλό πόντο το μπλέκουμε από πίσω σε όλα τα λαστιχάκια της ζακέτας. Να τον διώξω από εδώ ότι δεν χρειάζομαι γιατί παραπήξαμε εδώ πέρα. Μην μου πείτε ότι αυτή η ζακέτα δεν είναι εύκολη, μόνο κόμμα, τελείως. Δεν έχουμε κόψει τίποτα, δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Τίποτα απολύτως όμως. Και αυτό γίνεται και σε παιδικό, έτσι. Δηλαδή μπορείτε να κάνετε και για τις εγγονούλες σας, για κοριτσάκια που θέλετε να κάνετε δώρο. Πάλι ίσιο το ζακετάκι, από πίσω προς τα εμπρός, μανικάκια επάνω πιασμένα και μία ραφή μετά μανίκι και πλαϊνά και τελειώσατε. Λοιπόν, να φτάσουμε και στην κουμποτρυπούλα. Το μόνο με αυτή τη ζακέτα είναι ότι όταν μεγαλώσει θα πρέπει να την έχουμε πάνω στα πόδια μας, έτσι. Λοιπόν, εδώ είμαστε ανάποδοι, έτσι. Εδώ είμαστε στην κουμπότρυπα. Προσθέτουμε τους 2 πόντους που κλείσαμε. Έναν. Κοιτάξτε τι κάνω. Από κάτω, πάνω και το περνάω. Να το δούμε πάλι. Από κάτω, πάνω και το περνάω. 2 πόντους. Τους βάλαμε τους 2 που κλείσαμε και συνεχίζουμε κανονικά να πλέκουμε. Όπου βλέπουμε τώρα ποντοδείκτη, θα κάνουμε ακριβώς αυτό το πράγμα. Πάμε να το ξανακάνουμε για να δείτε πώς βάζουμε τους πόντους. Ό,τι απορίες έχετε μπορείτε να με παίρνετε και τηλέφωνο, έτσι. Λοιπόν, ανάποδη, καλή, ανάποδη και φτάσαμε, έτσι. Λοιπόν, βγάζουμε τον ποντοδείκτη, από κάτω το δαχτυλάκι μας, βλέπετε, κάτω και γύρω, να το, οπ, εδώ, έναν, ξανά, 2, τους βάλαμε και αυτούς. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Καλή, ανάποδη, καλή,
Ανάποδη, κανονικά. Πάμε την κάνουμε όλη τη σειρά παρέα, δεν πειράζει. Θα τραβήξει λίγο το βίντεο παραπάνω, αλλά θέλω να καταλάβετε ακριβώς τις κουμπότρυπες για την αμαρτία. Αφού τις κάνουμε που τις κάνουμε, τουλάχιστον να μάθουμε και την τεχνική. Πάμε. Έτσι. Τσακ. Τσακ. Αρπάξαμε πάλι 2 πόντους. Εντάξει. Πάμε και στο τελευταίο. Δεν έβαλα περισσότερες κουμπότρυπες. Έβαλα το τελευταίο κουμπί κάτω λίγο από τη μασχάλη, δηλαδή από το ύψος της μασχάλης. Γιατί θέλω να γυρίσει λίγο σαν σμόκινο ο γιακάς. Δεν ήθελα να μου πάει πολύ ψηλά το κουμπί και να μου αφαιρέσει από το γιακά. Γι' αυτό το έβαλα λίγο πιο χαμηλά, έτσι. Δηλαδή λίγο πιο κάτω από τη μασχάλη έβαλα το τελευταίο μας κουμπί. Για να ξέρετε, γιατί το νούμερο μπορεί να αλλάξει, να είναι μεγαλύτερο, μικρότερο, αν και να σας πω κάτι, το μάκρος της ζακέτας, το φάρδος μπορεί να αλλάξει. Το μάκρος της ζακέτας δεν θα αλλάξει. Οπότε έχουμε κλασικά τους πόντους μας όλους, έτσι. Δηλαδή δεν θα αλλάξετε κάτι, μόνο το φάρδος θα αλλάξετε, τίποτα άλλο. Ούτε τα 19 που κόψαμε στη μέση θα αλλάξετε του σβέρκου, ούτε τίποτα, ούτε τα μανίκια. Το μόνο που μπορεί να αλλάξετε είναι το φάρδος. Δηλαδή το πίσω και τα 2 μπροστινά, να είναι λίγο μεγαλύτερα, έτσι. Πάμε εδώ πάλι. Βλέπετε, έτσι, 1, 2. Πάμε. Λοιπόν, καλή. Αυτή την παίρνω κανονικά για να σφίξω λίγο, έτσι, γι' αυτό. Λοιπόν, ανάποδη. Καλή. Ανάποδη. Καλή. Ανάποδη. Λοιπόν, τώρα λοιπόν έχουμε ξαναβάλει τους πόντους μας, να την κουμπότρυπά μας, και αυτό μετράει σαν μία σειρά ακόμα. Άρα θέλουμε άλλες 4 και κλείνουμε. Θέλαμε 5 μετά την κουμπότρυπα. Τώρα αυτή μετράει για μία, έτσι, που κάναμε βάζοντας τους πόντους. Άρα θέλουμε άλλες 4 σειρές και κλείνουμε. Πάμε να περάσουμε το ένα, να το δείτε. Να το πάω έτσι καλύτερα. Έτσι, για να μην μας τρίψει το πλεκτό. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε λίγο τις κουμπότρυπες μέχρι εδώ να το δείτε και μετά θα μου κάνετε εμένα άλλες 4 και θα το κλείσετε. Θα το κλείσετε κανονικά. Έναν άπλεκτο, πλέκω τον επόμενο, τον περνάω από πάνω. Πλέκω τον επόμενο, τον περνάω από πάνω. Αυτό το κλείσιμο κάνουμε, έτσι. Ανάποδη. Καλή. Ανάποδη. Καλή. Βλέπετε, αυτή είναι η περαστή υπότη τώρα. Ανάποδη. Να τον πιάσουμε, νάτος, ανάποδη. Καλή, την πιάνουμε έτσι για να τη σφίξουμε λίγο. Εκεί. Ανάποδη και συνεχίζουμε, κανονικά. Δεν έχουμε αλλάξει τη σειρά μας. Έτσι, δεν την αλλάξαμε γιατί αφαιρέσαμε 2 πόντους, οπότε η καλή ανάποδη παραμένει. Βάλαμε ξανά τους 2 πόντους, δεν αλλάξαμε κάτι. Να την κουμπότρυπα, και δεν είναι, και ξέρετε, από τις κουμπότρυπες τις άσκημες, είναι στρογγυλή, ωραία κουμπότρυπα. Και ανάποδη. Ωραία. Συνεχίζουμε με καλή κανονική για να σφίξει λίγο. Εκεί. Και πάμε στην ανάποδη μας. Κανονικότατα τώρα μέχρι το τέλος. Και έχουμε τελειώσει ήδη, τελειώνοντας δηλαδή αυτή η βελόνα. Έχουμε τελειώσει. Έχουμε τελειώσει και τη δεύτερη σειρά μας, έτσι.
Να και η τρίτη μας σκουμπότρυπα. Αυτό είναι. Οπότε τις δημιουργήσαμε τις σκουμπότρυπές μας και έχετε να μου κάνετε άλλες 2 σειρές και να κλείσετε, έτσι. Κάνουμε και την τελευταία, μια και φτάσαμε μέχρι εκεί. Άντε, πάμε να την κάνουμε παρέα. Μέχρι να κρυώσει και λίγο καφές, έτσι, γιατί έχουμε βάλει και το δεύτερο καφέ τώρα. Τέλεια. Φτάσαμε πάλι στην τελευταία μας. Έχουμε μια καλή, μία ανάποδη και τελειώσαν οι κουμπότρυπες. Αυτό ήτανε. Πάμε τώρα μέχρι το τέλος. Λοιπόν, άντε να τη βγάλουμε. Να βγάλουμε τη βελόνα. Για να τις θαυμάσουμε κιόλας, τις κουμπότρυπες μας. Πάμε να τη βγάλουμε από τη βελονίτσα. Και μετά θα σας αφήσω ησυχές να μου κάνετε τις άλλες 2 σειρές, να μου το κλείσετε, για να ανοίξω μετά να τη ράψουμε. Δεν έχει τίποτα. 2 ραφές είναι μανίκια και κάτω, μέχρι κάτω. Τίποτα άλλο δεν έχει, έτσι, και να τη φορέσουμε να τη δούμε. Α, έχει και μια μικρή ραφούλα στο σβέρκο, έτσι, την ξέχασα αυτή. Πρέπει να ενώσουμε τα 2 κομμάτια. Περιμένετε να τσάκα τσάκα να τελειώσουμε και τη σειρά, να δούμε τις κουμπότρυπες. Λοιπόν, τελείωσα. Ένα λεπτό. Λοιπόν, νάτι. Τέλος. Κοιτάξτε τι ωραίες κουμπότρυπες βγήκαν. Έτσι. Να τις κουμποτρυπούλες μας, να τις. Λοιπόν, 2 σειρούλες ακόμη και κλείνεται, έτσι. Λοιπόν, το ετοιμάσαμε όλο, η ζακέτα μας είναι έτοιμη. Το μόνο που έχει μείνει τώρα είναι να ράψουμε τα κουμπάκια, έτσι, εδώ, τα κουμπάκια, απλά, και να ράψουμε και τη ζακέτα. Λοιπόν, για να ράψουμε τη ζακετούλα τι κάνουμε, τη γυρνάμε την ανάποδη, έτσι, και αρχίζουμε να ράβουμε. Και πώς ράβουμε? Ξεκινάμε από το μανικάκι που έχουμε ήδη αφήσει αρκετή κλωστούλα, έτσι, για να μας φτάσει να ράψουμε το μανίκι και το πλαϊνό μας. Το βλέπετε? Να το. Έχω αφήσει αρκετή κλωστούλα τελειώνοντας το μανίκι, για να μπορέσουμε να το ράψουμε χωρίς να κάνουμε κόμπο. Λοιπόν, και πώς το ράβουμε? Έχουμε πει ότι όταν πλέκουμε μους, γιατί στην ουσία είναι όλες οι σειρές μας καλές εδώ πέρα, έτσι. Στην ουσία δηλαδή είναι ένα μεταλλαγμένο μους η πλέξη που κάναμε. Οπότε πάμε και ράβουμε ένα με ένα. Πάμε να το δούμε. Καταρχάς πιάνουμε εδώ το λαστιχάκι μας. Έχω αρκετά μεγάλη κλωστή. Και πάμε ένα με ένα στο λάστιχο. Εκεί. Και τώρα πάμε εδώ και ράβουμε ανάμεσα στα κομπάκια. Εκεί. Παραλείπουμε δηλαδή τα κομπάκια. Είναι πολύ εύκολο να ράψουμε το μους, γιατί πάμε ανάμεσα στα κομπάκια. Το βλέπετε? Εκεί. Το επόμενο κομπάκι είναι αυτό με αυτό. Άρα ράβουμε εδώ μέσα. Και όταν το γυρίσουμε από την καλή, δεν θα φαίνεται τίποτα. Να το. Ένα με ένα. Εκεί. Να το. Αυτό θέλω να μου κάνετε. Να το. Ένα με ένα. Το τραβάμε και λίγο για να βλέπουμε καλά. Και πάμε στο επόμενο. Εκεί. Να το. Εδώ είναι.
Άρα εμείς ράβουμε εδώ. Λοιπόν, αυτό το πράγμα που κάνω εγώ θα μου το κάνετε, επειδή είναι μετρημένες σειρές φυσικά, γιατί είναι ίσιο το μανίκι δεξιά και αριστερά, θα σας φτάσει ακριβώς 1 με 1. Αφού ράψετε αυτό 1 με 1, θα μου έρθετε εδώ και θα μου κάνετε ακριβώς το ίδιο. Εδώ, εδώ, το βλέπετε, φαίνεται, εδώ, 1 με 1, μέχρι κάτω. Και το ίδιο και από εκεί. Θα μου ράψετε και τα κουμπάκια και μετά εγώ θα ανοίξω να τη δούμε τη ζακέτα μας έτοιμη, να τη φορέσω και πάνω μου να τη δείτε γιατί έχει γίνει ένα όνειρο, είναι και το χρώμα της πάρα πολύ ωραίο και το νήμα στέκεται πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, ράψτε μου τη ζακετούλα, τα μανικάκια και το πλαϊνό, τα μανικάκια και το πλαϊνό και ανοίγω να τη φορέσουμε, έτσι. Λοιπόν, η ζακέτα μας είναι έτοιμη. Λοιπόν, έραψα τις πλαϊνές ραφές και τα μανίκια, ξεκίνησα από τα μανίκια, έραψα όλες τις ραφές στο πλάι, δεν φαίνεται τίποτα από μπροστά, βλέπετε. Γιατί όταν είναι μουσι είπαμε ράβουμε 1 με 1 και δεν φαίνονται καθόλου οι ραφές. Και είναι έτοιμη, έραψα και τα κουμπάκια της, έτσι να τα, στο κέντρο από την πατηλέτα, να το, στο κέντρο, εκεί που τα είχαμε σημαδέψει και είναι πανέτοιμη. Λοιπόν, πιστεύω ότι έχει βγει μια υπέροχη ζακέτα, αλλά αν δεν τη βάλουμε επάνω μας, δεν μπορούμε να τη χαρούμε. Λοιπόν, πάω να τη βάλω πάνω μου και ανοίγω μετά για να τη δείτε και πάνω μου, έτσι. Λοιπόν, πάω. Και βουαλά, η ζακέτα μας είναι έτοιμη. Νάτι. Δεν είναι υπέροχη, Και το σχέδιο είναι καταπληκτικό, βρε παιδιά, αυτή. Δηλαδή, η Κυψέλη. Νάτι. Δεν είναι υπέροχη ζακέτα. Νομίζω ότι βγήκε όπως ακριβώς την είχα φανταστεί. Έτσι, γιατί πραγματικά αυτή η ζακέτα την κάναμε παρέα. Δεν την είχα φτιάξει πριν. Τη φτιάξαμε μαζί. Το σχέδιο βέβαια εντάξει, το είχα βγάλει από πριν. Αλλά δεν την είχα πλέξει. Την πλέξαμε πραγματικά μαζί. Λοιπόν, θα πούμε τώρα και πόσα νήματα πήρε. Λοιπόν, εδώ, για να μην κάνω εγώ λάθος ποτέ, κρατάω τα χαρτάκια από τη ζακέτα. Λοιπόν, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Πήρε 11 κουβαράκια. Αυτό το νήμα είναι ένα καταπληκτικό νήμα, το οποίο είναι μαλλί με ακριλικό μαζί και είναι αρκετά οικονομική, μην πω πολύ οικονομική η τιμή του για την ποιότητά του. Είναι στριμμένο νήμα, δεν μπαίνει βελόν ανάμεσα, είναι δηλαδή και νήμα το οποίο μπορεί να δουλευτεί και από αρχάριους. Εγώ γι' αυτό επέλεξα να την κάνουμε αυτό το νήμα, για να είναι για όλους μας, έτσι, γιατί εμένα με ενδιαφέρει να μπορούν και αρχάριοι να κάνουν κάτι. Αυτή η ζακέτα λοιπόν είναι μια ζακέτα η οποία είναι καταπληκτική, δεν έχει πουθενά κοψίματα. Μπορεί δηλαδή να την κάνει οποιοσδήποτε μπορεί να πλέξει καλή, ούτε καν πλέξει ανάποδη δεν έχει, δηλαδή μόνο στο λάστιχο έχει μια καλή μια ανάποδη, ένα πόντο καλό, ένα ανάποδο. Όλη η άλλη ζακέτα είναι καλή. Ασχέτως αν τον ένα πόντο τον παίρνουμε πλεγμένο και τον άλλο πόντο τον μπλέκουμε άπλεκτο στη μία βελόνα. Δεν έχει καμία δυσκολία. Νομίζω λοιπόν ότι πραγματικά πρέπει να τη δοκιμάσετε. Είτε είστε προχωρημένοι, είτε είστε αρχάρια, είναι μία ζακέτα για όλους. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Εγώ το απόλαυσα πάρα πολύ την παρέα μας, γιατί αυτή τη ζακέτα, μην φανταστείτε ότι γυρίζετε σε μια μέρα. Κάναμε 13 γυρίσματα για να βγει η ζακέτα, μετρημένα ένα-ένα. Λοιπόν, βέβαια μετά θα κάνει ο Παναγιώτης στο μοντάζ και όλα αυτά. Αλλά 13 γυρίσματα. Αλλά το απόλαυσα τόσο πολύ την πρωινή μας συντροφιά που δεν θα την άλλαζα με τίποτα. Λοιπόν, εάν σας άρεσε, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Εάν θέλετε να δείτε το νήμα και την τιμή του, η οποία είναι πάρα πολύ καλή, μπορείτε να μπείτε και στο site μας, pleximoraψimokeendima.gr και να βρείτε και τα πάντα, όχι μόνο αυτό το νήμα και πάρα πολλά άλλα νήματα που μπορείτε να τη φτιάξετε και με άλλα νήματα. Μπορεί να θέλετε να την κάνετε με αποχρώσεις, οτιδήποτε. Αρκεί το νήμα που θα επιλέξετε να μπορεί να πλεχτεί με νούμερο 7 βελόνα. Αυτό λοιπόν, οι 11 κούκλες και αυτά που σας έδωσα είναι για ένα medium κανονικότατο. Μην πω και λίγο μεγαλύτερο, γιατί αυτό έχει μια ελαστικότητα και λίγο πιο πάνω από το medium. Εάν θέλετε να κάνετε μεγαλύτερο νούμερο,
Απλώς σας είπα, θα αυξήσετε μόνο τους πόντους που θα ξεκινήσετε από πίσω. Τίποτα άλλο. Ούτε τα μανίκια, γιατί είναι αρκετά φαρδιά. Βλέπετε, με 23 πόντους που βάλαμε, είναι αρκετά φαρδιά τα μανίκια. Οπότε, το μόνο που έχετε να κάνετε εσείς είναι να αυξήσετε τους όλους μαζί τους πόντους από πίσω προς τα εμπρός. Τους 19 που κλείσαμε στο σβέρκο θα τους κλείσετε κανονικά 19, δεν χρειάζεται παραπάνω. Η πατηλέτα είναι ακριβώς η ίδια για όλα τα μεγέθη, δηλαδή μόνο αυτό έχετε να κάνετε, τίποτα άλλο. Δοκιμάστε το, εγώ είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά από εμάς, από όλους εδώ μέσα, γιατί δεν είμαι μόνη μου, έτσι. Από όλους μας έχετε πάρα πολλά φιλιά.